Κράτα το να μην πέσει ρε Ναουζάτ. Άστο να μόνο του, άστο να μόνο του. Άστα, άστα. Α, να η Νούνα η Αντωνία. Βασίλη, όλο δωράκια σου έχουνε, εκπλήξεις. Όπα. Σήκωσέ το να σε παρακαλώ. Ναουζάτ, σήκωσέ το παιδί. Να και ο Νουνός. Μαζί με την Νούνα ήρθε. Βασίλη, δεν σου πάρεις τι κάνει. Αμά, Γιάννη σου ήρθε με τη μία. Πω στο Γιάννη την πέταξε ρε παιδιά, δεν το πιστεύω. Πού πήγατε ρε? Τι κάνατε? Να κάνω καφέ, Γιάννη, θα πιείτε? Γιάννη, θα να κάνω καφέ?